Ράινερ Μαρία Ρίλκε. Κισμέτ. 13 ιστορίες αγάπης. Διήγημα 5. Μακρινές οπτικές. Σκίτσο. Είχαν ξεχάσει ο ένας τον άλλον. Το μακρύ μονοπάτι που ανάμεσα από ψηλές αναρριχόμενες τριανταφυλλιές οδηγούσε σε μέρη απομακρυσμένα, τους έβγαλε απρόσμενα και ξαφνικά σε ένα ψήλωμα, στο φως, και έδειξε τους δύο νέους στη Φλωρεντία. «Πάρ' τους». Κι η πόλη από μάρμαρο πήρε το δώρο. Πήρε το αγόρι και πήρε την κοπέλα. Κι έτσι τους χώρισε. Γιατί ήταν άλλη Φλωρεντία που είχε αποπλανήσει τον καθέναν τους. Πατρίδα της Σιμονέτας ήταν η πόλη του Μπεάτο Ατζέλικο και εκείνη, λευκοντυμένη και άφοβη, τη διέσχιζε πηγαίνοντας στη Σάντα Μαρία Ντελαφιόρε. Ο νεαρός άνδρας με το σκούρο στενό πορφυρό ρούχο έμοιαζε με τα κάστρα της πόλης και ψήλωνε μαζί με τους πύργους. Τα χαρακτηριστικά του σταθεροποιήθηκαν, ορίμασαν και τελειοποιήθηκαν σαν να τα σμήλευε σμήλη αόρατη. Κοίταξε τον Άρνο κατά μήκος και αφουγκράστηκε με το βλέμμα καρφωμένο. Ύστερα είπε γεμάτος ένταση: «Κι ακόμα καπνίζει». Η Σιμονέτα επέστρεψε στο γνώριμό της δρομάκι προς την εκκλησία, κάλεσε με δυνατή φωνή, μπερδεύτηκε και δεν τον βρήκε αμέσως τον Τζουλιάνο, γιατί είχε γεράσει. Εκείνος γέμισε ανυπομονησία και τέντωσε το χέρι με δύναμη, σαν να θέλει να εξακοντήσει βέλος από τόξο αόρατο. «Δεν το βλέπεις?» Η κοπέλα τρόμαξε. Έστρεψε τα μάτια προς τα έξω, αβοήθητη, με βιάση, προς μια τυχαία κατεύθυνση. Ψάχνοντας, γύριζαν με το βλέμμα γύρω-γύρω στους θόλους και τις μετώπες, φτάνοντας μέχρι πέρα, στα βουνά του Φιέζολε, που ακόμα χρήσιζαν. Γέμισαν έγνοια και φόβο. Απόστασαν και γύρισαν πίσω. Το ανοιγόκλεισμα των βλεφάρων τους έμοιαζε με φτεροκόπημα. Ο Τζουλιάνο ξύπνησε, είδε πόσο απέσια είχε καταδιώξει τα έρημα τα μάτια της και μετανιώνοντας έγινε νέος, όσο πιο νέος γινόταν, και η αγαπημένη που το ένιωσε ψήλωσε, απλώθηκε σχεδόν μητρικά περιβάλλοντάς τον. Άδραξε ένα άγριο τριαντάφυλλο, το τράβηξε κοντά της δίχως να το κόψει και στο λευκό δοχείο που σχημάτιζαν τα πέταλα διάβασε τούτη τη σιγανή παράκληση: «Κάθε πληροφορία να ξέρεις για μένα είναι πολύτιμη. Τίποτα δεν μαθαίνω εδώ. Μα πες μου, τι εννοούσες? Δείξε μου τον καπνό που αντίκρισες. Βοήθαμε να τον βρω και δίδαξέ με τι σημαίνει». Κομπιάζοντας, ο νεαρός της αφηγήθηκε. Έγινε μια μεγάλη φωτιά στη Φλωρεντία. Ένας καλόγερος μαύρος διέσχιζε κάθε σοκάκι και δίδασκε: «Μέσα σε κάθε τι που αγαπάτε πυρακτώνεται ο πειρασμός. Εγώ θα σας λυτρώσω από τη λάμψη». Τότε ακούστηκε ο Άρνος να φουσκώνει. Ο Τζουλιάνο κοίταξε κατά το δειλινό. Όλα εκεί ήταν μεγαλείο και σπατάλι. Σαν ντροπιασμένος εξακολούθησε να μιλά αργά και διστακτικά. Φέρανε στον καλόγερο ό,τι αγαπούσαν. Ένα μικρό ξύφος, ένα βιβλίο αγαπημένο, μια βενετσιάνικη ζωγραφιά, χρυσάφι, πετράδια, περιδέρεα, πολλές γυναίκες με τάξη και πορφύρα και τα ίδια τα μαλλιά τους. Κι όλα γίνανε παρανάλωμα μέσα στα σκληρά του χέρια.
Η νεανική φωνή του αγρίεψε και έσβησε με τα λόγια. Και μετά τη φωτιά, καπνός και στάχτη και φτώχεια. Με το κεφάλι κατεβασμένο, ο νέος βάδισε πιο κάτω. Δεν μπόρεσε να ξεπεράσει τις αναστολές του και να ομολογήσει πως είχε και ο ίδιος συνεισφέρει τα χρυσαφικά του για καυσόξυλα. Συναισθαλμένα βάδιζε αριστερά στην άκρη του μονοπατιού. Στην άλλη άκρη δεξιά βάδιζε η Σιμονέτα. Ο δρόμος ήταν άδειος. Ο ήλιος έπεφτε πάνω του. Έγινε κάτι σαν ρεύμα ανάμεσά τους. Το άκουγα να κελαρίζει. Ησυχία. Ύστερα φώναξαν ο ένας τον άλλον. «Τζουλιάνο». Ησυχία. «Σιμονέτα». Ησυχία. Το ρεύμα ολοένα και πλάταινε. «Μη φοβάσαι», ήρθε από δεξιά η φωνή, από μακριά, από το βάθος. Ησυχία. Μετά ακούστηκε από τα αριστερά. «Τι σκέφτεσαι?» «Τότε λοιπόν είναι φτωχοί τώρα οι άνθρωποι?» «Ναι». Και από δεξιά. «Και ο Θεός?» Κάτι μέσα από το νερό ακούστηκε να ουρλιάζει. «Ναι, και ο Θεός». Κοντοστάθηκε, τρέκλισε, ψηλάφισε κι ύστερα τα δυο κορμιά ένιωσαν το ένα το άλλο και απόμειναν αγκαλιασμένα κατά μεσής του δρόμου σαν ένας άνθρωπος. Κρατήσανε τα μάτια τους κλειστά. Ήταν ακόμα πολύ αδύναμοι για να υπάρξουν κάπου αλλού μαζί, εκτός από τούτη την κοινή ελάχιστη νύχτα. Μετά σκέφτηκε η Σιμονέτα. «Πώς είσαι, αγαπημένε?» «Και θολά», αναρωτήθηκε ο Τζουλιάνο. «Πώς να ονομάσω την ομορφιά σου?» Λύπη τους κυρίευσε, γιατί κανένας από τους δυο τους δεν είχε εικόνα του άλλου. Εν τέλει, σήκωσαν ταυτόχρονα το βλέμμα ψηλά, σαν να ήταν να βρει τον ουρανό. Τότε όμως βρέθηκαν και χαμογέλασαν καθώς αναγνωρίστηκαν, σαν να έλεγαν ο ένας τον άλλον με δυνατή φωνή: «Πόσο είσαι βαθύς». Κι ύστερα δεν υπήρχε πια δρόμος ανάμεσά τους, ούτε ρεύμα. Τα πέρατα εξακολούθησαν να βυθίζονται όλο ένα στο ημίφος και γύρω τους απόμεινε ξύπνιος τόσος μονάχα κόσμος όσο χρειαζόντουσαν για να νιώσουν προστατευμένοι και μόνοι. Αργότερα, όταν η κοπέλα άρχισε σιγά σιγά να κουράζεται, είπε: «Άκου, σήμερα θέλω σε κάποιον να σε πάω, αλλά δεν έχω πια μητέρα». Είχαν αρχίσει κιόλας να ανάβουνε τα αστέρια και ο αιθέρας τρεμούλιαζε με τη μικρή χαρμόσυνη εσπερινή καμπάνα της εκκλησίας. Εκείνος τότε παρακάλεσε: «Οδήγησέ με στον Θεό». Εκείνη προπορεύτηκε στο δρόμο για την πύλη και έμοιαζε στο πλάι του σαν φως στην ψυχρή σκιά. Πιασμένοι χέρι-χέρι, σαν πως να βρίσκονταν στην κεφαλή πομπής γιορταστικής, ανέβηκαν τα σκαλοπάτια του μικρού ναού. Στο εσωτερικό γονάτισαν ώρα πολύ μονάχοι κάτω από τους πάντες. Κι ήτανε τότε πολύ πλούσιος ο Θεός. 1898